Λανθασμένα λες, φίλε, ότι δεν υπάρχει ο Θεός. Ενώ ορθά θα λες εάν πεις «δεν έχω Θεό». Αφού εσύ από μόνος σου βλέπεις ότι οι υπόλοιποι άνθρωποι γύρω σου τον αισθάνονται, γι' αυτό και σου λένε ότι υπάρχει Θεός. Λοιπόν, δεν είναι ότι δεν υπάρχει Θεός, αλλά εσύ δεν τον έχεις. Μιλάς λανθασμένα, όπως ο άρρωστος που θα έλεγε ότι δεν υπάρχει υγεία στον κόσμο. Αυτός μπορεί μόνο να πει δίχως να ψεύδεται. Εγώ δεν είμαι υγιής, ενώ θα ψευδόταν αν έλεγε. Δεν υπάρχει γενικώς υγεία στον κόσμο. Μιλάς λανθασμένα, όπως και ο τυφλός που θα έλεγε ότι δεν υπάρχει φως στον κόσμο. Και όμως υπάρχει φως στον κόσμο. Όλος ο κόσμος είναι γεμάτος από φως, αλλά αυτός, ο κακόμοιρος τυφλός, δεν έχει φως. Εάν θα ήθελε να μιλήσει σωστά, το μόνο που θα μπορούσε να πει είναι «εγώ δεν έχω φως». Μιλάς λανθασμένα, σαν το ζητιάνο που θα έλεγε ότι δεν υπάρχει χρυσός στον κόσμο. Υπάρχει ο χρυσός στη γη και κάτω από τη γη. Όποιος λέει ότι δεν υπάρχει χρυσός, γενικώς λέει ψέματα. Θα έλεγε αλήθεια εάν έλεγε «εγώ δεν έχω χρυσό». Μιλάς λανθασμένα, όπως και ο κακοποιός που θα μας έλεγε ότι δεν υπάρχει καλοσύνη στον κόσμο. Σε εκείνον τον ίδιο δεν υπάρχει καλοσύνη, όχι στον κόσμο. Γι' αυτό δεν θα έκανε λάθος εάν θα έλεγε «εγώ δεν έχω καλοσύνη». Κατά τον ίδιο τρόπο, λανθασμένα μιλάς όταν λες ότι δεν υπάρχει Θεός. Αφού εκείνο που εσύ δεν έχεις, δεν σημαίνει πως δεν το έχουν και οι άλλοι, ούτε ότι δεν υπάρχει γενικώς. Ποιος σε εξουσιοδότησε να μιλάς εν ονόματι ολόκληρου του κόσμου? Ποιος σου έδωσε το δικαίωμα, την αρρώστια σου να την αποδίδεις όλους και την ανέχεια σου να την επιβάλλεις όλους?